πήγαμε σήμερα να βρούμε φοιτητές. Σεπτέμβρη, στην Αθήνα. Πολύ καλή επιλογή. Πάμε να δούμε τι θα γίνει με αυτό το βίντεο. Για πες μου, κορίτσι μου, λοιπόν, είσαι φοιτήτρια. Είμαι. Τρομάρα μου είμαι. Θα ήθελα να μου πεις πόσα μαθήματα χρωστάς. Χρωστά όλα τα μαθήματα, Χρυσά. Όλα! Δεν ξέρω καν ποια μαθήματα είναι αυτά που χρωστάω. Ωραία. Οι γονείς σου πόσα μαθήματα ξέρουν ότι χρωστάς? Όλα. Άμα σε βάλω δηλαδή να πάρεις τη μητέρα σου τηλέφωνο και να τη ρωτήσεις πόσα μαθήματα χρωστάς, η απάντηση της θα είναι όλα? Ναι. Έλα, μαμάκα. Έλα, αγαπή. Να σε κάνω μια ερώτηση. Όχι. Απάντησε μου λίγο. Πόσα μαθήματα χρωστάω στο ΤΕΙ? Κανένα. Ε? Κανένα. Αφού δεν έχω πάει ρε μάνα, δεν γίνεται να μην χρωστώ κανένα. Ανάποδα. Αφού δεν έχεις πάει. Καλά λέει η γυναίκα. Ναι, καλά λέει η γυναίκα. Δεν έχει πάει. Δεν έχει πάει, δεν χρωστάει κανένα. Είστε μία θεά. Ευχαριστούμε είναι πάρα πολύ. Είναι αισιόδοξη θεά. Και εγώ πάρα πολύ. Αλήθεια. Ξέρει, μαμά. Έχουμε δει μαζί την παράσταση. Σας λατρεύω, φιλάκια πολλά. Να σου πω κάτι, κερδίζεις την πίτσα και μόνο επειδή μου αγαπάει η μαμά, εντάξει. Έκλεισε. Συγχαρητήρια, έχει ο πρότυπος το χαρίτσι. Και εγώ, ό,τι λέω το κάνω. Πίτσα. Έχουμε λοιπόν μία πίτσα φαν για σένα, μωράκι μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πάμε για το επόμενο. Το πρώτο αγόρι που μου ήρθε σήμερα. Γεια σου, αγόρι μου. Το πιο περίεργο φαγητό που έχεις μαγειρέψει σαν φοιτητής? Έχω τελειώσει μαγειρική και δεν μαγειρεύω. Ο Στέλιος λέει ότι αξίζει την πίτσα ήδη και μόνο γι' αυτό, οπότε... τον αγαπάω, αλήθεια. Πίτσα φαν από εμάς για σένα. Ευχαριστώ. Γιατί είσαι και σεφ και δεν ξέρεις να μαγειρεύεις και σίγουρα το χρειάζεσαι. Μεταξύ μας, πάντα. Ναι, μόνο όσοι δουν το βίντεο θα το δουν αυτό, μην άγχομαι. Εντάξει, τίμιο, θα το δεχτώ για την πίτσα. Ξέρεις τι, εγώ λέω να την κρατήσω αυτή για μένα. Θα σου δώσω μια άλλη. Μη με κυνηγάς, Στέλιο, θέλω να με αφήσεις με την πίτσα. Θέλω να με αφήσεις. Πόσα μαθήματα χρωστάς? Κανένα. Πόσα πραγματικά χρωστάς? Ήμουν και υποκριτική. Υπέροχα. Οπότε δεν χρώσταγα κιόλα. Ήμουν μπαμπαμ. Ποιο είναι το πιο περίεργο πράγμα που έχει συμβεί στη σχολή? Καλά, λοιπόν. Ήταν και ένας τύπος ο οποίος το πήρε πάρα πολύ μάγκα και μου την έλεγε. Και κάθε φορά που έκανε μονόλογο και είχε παύσει, εγώ η έδειχα φτερνιζόμουν. Επίτηδες. Δεν υπάρχει χειρότερο από το φτέρνισμα στο κενό. Στην παύση να είναι. Συγχαρητήρια, κέρδισε μία πίτσα φαν. Αλήθεια λε. Την παίρνω όντως είναι για το γύρισμα. Όχι, αγάπη μου, την παίρνει και σου αγαπάω. Πόσα μαθήματα χρωστά? Γιατί έρχεσαι με αυτή την ερώτηση? Είναι δύσκολη ερώτηση. Θα σου πω ότι δεν ξέρω ακριβώ. Νομίζω ή 9 ή 11. Θέλω να μου πεις μια αστεία ιστορία, κάτι που σου έχει συμβεί στη σχολή. Πάω στη σχολή να δώσω μάθημα και ήξερα ότι θα δώσω άλλο μάθημα αυτό που έδινα. Δεν είχα διαβάσει κανένα από τα δύο τέλος πάντων. Οπότε αυτό μπήκε στο ή 9 ή 11. Ναι, ή 9 ή 11. Και είναι η στιγμή που μπαίνει ο καθηγητής μέσα. Και άρχισα να γελάω, αλλά χωρίς να το θέλω. Ναι. Και αυτός πίστευε ότι τον κορόιδευα. Και όλα ακούγεται ένα αααα και σκάει ένας με τη μούρη πάνω στο τζάμι. Αυτός πόσα μαθήματα χρωστάει? 9 ή 11? Μπορεί 12 αυτός, δεν ξέρω. Νομίζω ότι δεν θα τελειώσει ποτέ αυτή η ιστορία. Εσείς τι πιστεύετε? Έφαγα και άκυρο από γκόμενα εκείνη τη μέρα, οπότε ήμουνα πόσο χειρότερα μπορεί να πάει αυτό το βράδυ. Και πήγε χειρότερα γιατί το βράδυ έπρεπε να πω στη μάνα μου αν πέρασε το μάθημα. Σπύρο, φέρε μία πίτσα στο παιδί, ρε εσύ. Λυπήθηκα πάρα πολύ. Χρωστά 9 ή 11 μαθήματα. Έφαγε άκυρο από γκόμενα. Είδε άνθρωπο να πέφτει πάνω σε τζάμι και έπρεπε να πει και στη μάνα του πόσα χρωστούσε. Πίτσα φαν για σένα, αγόρι μου. Συγχαρητήρια. Πίτσα πάλι, ωε! Θέλω να μου πεις μια περίεργη ιστορία που σου έχει συμβεί στη σχολή. Κάναμε μάθημα στο Πανεπιστήμιο, μαθηματικά πρώτο έτος. Ξαφνικά πετάγεται ένα παιδάκι απ' έξω, ωραία. Ναι. Το οποίο ήταν γυμνό. Okay. Ναι. Τι βάζει! Ναι, ήταν γυμνό. Και κόλλησε ρε παιδί μου λίγο στο τζάμι, γύρισε ο καθηγητής, έπαθε ένα σοκ. Σαν είναι ιδρύο. Ναι, αυτό.
Στρέφηκε αυτό το παιδάκι στη σχολή. Έλα μου, ντε, αυτό σε ρωτάω κι εγώ. Φύλλα και εσύ. Και γυμνό κιόλα. Είχαμε, ναι, ήρθε όμως ένα παιδάκι. Αυτή η πίτσα λοιπόν για σένα που είδες ένα γυμνό παιδάκι στο κάμπους. Σου αξίζει συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, αγάπη μου. Να είσαι καλά. Πες μια περίεργη ιστορία που σου έχει συμβεί όσο ήσουν φοιτήτρια. Λοιπόν, γράφαμε μάθημα. Εγώ φουλ άγχος εκεί πέρα γράφαμε με τέτοιο και σε κάποια φάση σκάει μύτη ένα σκυλί. Μέσα στο μάθημα κάθεται. Okay. Το συγκεκριμένο σκυλί ήταν έτσι. Από έχει... τα έχουν τα δόντια. Ναι, έχει και Facebook. Έχει σελίδα στο Facebook. Λέγεται Marika the Fabulous Dog. Ναι, έχω και αποδείξεις. Ήθελε να σπουδάσει. Τι γίνεται με αυτό το σκυλί. Δεν ξέρω, ήθελε να γράψει μάθημα και κάθεσε εκεί πέρα μέχρι το τέλος. Εγώ δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ μετά, τελείωσε. Είναι Marika the Fabulous Dog, παιδιά. Είναι αλήθεια. Οπότε. Και είναι όντως Fabulous εδώ που τα λέμε. Οπότε ναι, όχι, θα τη δώσω την πίτσα, ρε φίλε. Θα τη δώσω γιατί είχες αποδείξεις μία πίτσα φαν από εμάς, μωρό μου, για τη Marika the Fabulous Dog. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πόσα μαθήματα χρωστάς? 5. Το 5 είναι το αριθμός του ψεύτη. Όχι, 5. Είναι 5. Είναι 5. Πάρ' τη μάνα στο τηλέφωνο τώρα. Έλα μαμά, να σου πω, πόσα μαθήματα χρωστάω? Δεν ξέρω. Πέρα παιδί μου, πόσα μαθήματα νομίζω ότι χρωστάω? 6. Είπες περισσότερα για να έχεις την καβάντζα σου. Άμα χρωστάς ένα μάθημα έξω να πεις... Όχι, αυτή πιστεύω ότι χρωστάω περισσότερο. Πόσα μαθήματα χρωστάς? 7. Okay. Ακούστηκε σίγουρη. Και μάλιστα έχω πιστολιάσει διάβασμα για να έρθω εδώ. Έχεις πιστολιάσει διάβασμα για να πάρεις πίτσα? Ναι. Και για μένα? Για σένα κυρίως. Α, νόμιζα θα έλεγες για την πίτσα, πολύ θα στεναχωριόμουν αν ήταν μόνο για την πίτσα. Λοιπόν, οπότε, θέλω να μου πεις μια περίεργη ιστορία που σου έχει συμβεί στη σχολή. Είναι μια σειρά από τυχή γεγονότα. Ξεκίνησε με ένα χωρισμό. Δηλαδή το αγόρι μου τότε με κεράτωσε και με χώρισε. Μετά πέτυχα την κοπέλα με την οποία με κεράτωσε στις τουαλέτες. Μετά κόπηκα σε μερικά μαθήματα σε εκείνη την εξεταστική γιατί ήμουν στεναχωρημένη και δεν διάβαζα. Μετά τράκαρα με το αμάξι και μου πέταξε έξω το φανάρι και το χειρότερο που έγινε εκείνη τη μέρα, ρε φίλε, γυρνάω σπίτι, παραγγέλνω σουβλάκια και τα φέρανε λάθος. Να σου πω κάτι! Μία πίτσα από μένα που είναι και σωστή, εντάξει! Ακριβώς. Σε παρακαλώ, αγάπη μου, φέρε την πίτσα! Μία πίτσα φαν από μένα για σένα, γιατί σου αξίζει, ματάκια μου! Και εύχομαι από εδώ και πέρα όλα να πάνε καλά στη ζωούλα σου. Έλεγα, φυλάκι! Και δεν είναι και λάθος. Και εσένα που την κεράτωσες. Πόση ώρα πρέπει να μείνω έτσι, Στέλιο? Έχω να βγει το πλάνο. Τέλεια. Φτάνει τώρα. Όπως βλέπετε, έχει νυχτώσει γιατί είμαστε εδώ 4 μέρες ψάχνοντας φοιτητές. Σεπτέμβρη στην Αθήνα. Τα κατάφερα όμως τελικά. Βρήκα φοιτητές, πίτσες δεν θα τους έδινα. Μοιράσαμε πίτσες, έγινε χαμός.